Καλησπέρα. Ναι. Έλα, φίλε. Αρχιμίδης από Ελευσίνα. Πώς? Αρχιμίδης. Άντε, γεια! Τι έπαθε? Είμαι Αρχίδης. Έλα. Δεν το άκουσα, στο λόγο μου, δεν το άκουσα. Και νόμιζα ότι κοροϊδεύει άνθρωπος. Αρχιμίδης. Εντάξει, περιμένει άνθρωπο, ναι, περιμένει τόση ώρα. Εντάξει, βρες ένα άλλο όνομα. Τι μπορεί, κάτσε, πες το πιο Τι καλά. αφού έτσι τον λένε. Εντάξει, Ράκη μου, πες το πιο καλά. Έλα, να το έλα, να μίλα. Παιδιά, στο λόγο. Εντάξει, αυτό το σώσαμε, τελείωσε, να, εδώ είναι, στη γραμμή. Ναι. Έλα, φίλε. Να μιλήσω. Ναι, αγόρι μου. Μίλα, με όνομα. Πες, είμαι αυτός με το... Αρχιμίδης. Ο πρώην Πάλι είσαι με εσύ. το Πυθαγόριο θεώρημα. Α, ο ίδιος εντάξει. Ο ίδιος είναι, αφού είναι αυτός Εντάξει, φίλε. εντάξει, ακουμπαράκι. Ναι. Να σου αποδείξω ότι η ΑΕΚ είναι μεγαλύτερη ομάδα. Άντε, γεια! Τώρα τα χρειάζεται. Άσε μας, ρε φιλαράκο.